αυτό το βιβλίο λέγεται Σένα, ούτε καν Άιρτον Σένα, λέγεται Σένα. Γιατί δεν χρειάζεται πια, είναι μια μορφή γενική, ας πούμε, το όνομά του είναι brand name, ας πούμε. Δεν χρειάζονται επεξηγήσεις. Λέγεται Σένα, το πνεύμα της ταχύτητας. Θεωρητικά είναι μια βιογραφία, πρακτικά όμως δεν είναι μόνο αυτό, γιατί δεν μας ενδιαφέρει μόνο η εξιστόρηση και η διήγηση των συμβάντων στη ζωή του Σένα. Μας ενδιαφέρει κυρίως να αναλύσουμε το χαρακτήρα του και το πνεύμα του, γιατί αυτό ήταν που τον έκανε να ξεχωρίζει. Δηλαδή, αυτός δεν ήταν ένας απλός πιλότος, δεν ήταν ένας απλός πρωταθλητής. Ξέφευγε πολύ περισσότερο από το σπορ και ήταν μια φυσιογνωμία πολύ μεγαλύτερης εμβέλειας από το ίδιο το σπορ. Οπότε η επιτυχία του στη Φόρμουλα 1 είναι ένα μικρό κομμάτι. Και η εξιστόρηση των συμβάντων δεν είναι το βασικό μας αντικείμενο. Αυτό που τον έκανε να ξεχωρίζει και είναι χρήσιμος γενικότερα στον πολιτισμό, ας το πούμε έτσι πολύ βαρύγδοπα, είναι ότι καταναλωνόταν σε αυτό που έκανε, έβαζε όλες του τις πνευματικές δυνάμεις και τις εξερευνούσε, τις διερευνούσε. Δηλαδή προσπαθούσε να πάει πολύ περισσότερο από εκεί που έφτανε το μυαλό του. Και αυτό είναι το γοητευτικό και το ξεχωριστό που είχε ο Σένα. Αυτό ήταν που με τράβηξε, ανεξάρτητα αν είναι Έλληνας, Βραζιλιάνος ή οτιδήποτε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο δηλαδή που να είναι το βασικό ατού αυτού του ανθρώπου, το βασικό θέλγητρο, ας πούμε, σαν πνευματικό αντικείμενο για να ασχοληθείς μαζί του. Τώρα, το πνεύμα της ταχύτητας είναι βασικά το θανάσιμο και το θανατηφόρο πνεύμα της ταχύτητας, όπως το βλέπω εγώ, γιατί στο συγκεκριμένο βιβλίο προσπαθώ να αναλύσω τη σχέση, την ιδιαίτερη σχέση που είχε ο Σένα με το θανατικό, δηλαδή με το πνεύμα του θανάτου. Αυτό το στοιχείο. Εξορισμού οι πιλότοι Φόρμουλα 1 είναι εγωκεντρικά άτομα, είναι νάρκισοι. Και οι καλύτεροι από αυτούς είναι πιο νάρκισοι από τους νάρκισους. Άρα υπάρχει ένα παιχνίδι, λίγο ψυχαναλυτικό, ανάμεσα στον έρωτα και το θάνατο. Υπάρχει αυτό το δίπολο, ας πούμε, και εμένα αυτό είναι που με ενδιαφέρει να αναλύσω. Δηλαδή πώς ο Σένα έπαιξε με τον έρωτα και το θάνατο και την αυτοκαταστροφή. Οπότε το βιβλίο αυτό είναι μια βιογραφία μεν, αλλά είναι όλο επικεντρωμένο στο στοιχείο του θανάτου και του έρωτα και του θανάτου. Δηλαδή όσο περισσότερο πλησιάζει ένας οδηγός αγώνων σε αυτό που αγαπάει, που τον τραβάει, τόσο περισσότερο πλησιάζει το θάνατο. Δηλαδή αυτό το στοιχείο είναι μοναδικό στους ανθρώπους που κάνουν extreme sport και είναι πολύ χαρακτηριστικό στους οδηγούς αγώνων. Ο Σένα ήταν ακραία περίπτωση, γιατί κατάφερε να ισορροπεί ακριβώς την κόψη του έρωτα και του θανάτου. Δηλαδή μπορούσε να υπερβαίνει, να οδηγεί στο 100-101% πολλές φορές, καταναλώνοντας όλες του τις δυνάμεις και χωρίς όμως να πλησιάζει το θάνατο. Άρχιζε να πλησιάζει το θάνατο από το 90 και μετά, ύστερα από ένα ατύχημα που έγινε μπροστά του, του Μάρτιν Τόνελη στις δοκιμές της Χερέθ το 90. Από εκεί και πέρα, κατά τη γνώμη μου, άρχισε να συμβαίνει κάτι πολύ περίεργο στο μυαλό του Σένα. Άρχισε να έχει μια περίεργη, θανάσιμη έλξη, μια περιέργεια προς οτιδήποτε θανατικό. Δηλαδή, όποτε συνέβαινε κάποιο ατύχημα, ο Σένα ήταν ο πρώτος που βρισκόταν εκεί. Και άρχισε να αναλύει σαν μηχανολογικά, ας το πούμε, τι πρέπει να κάνει για να βοηθήσει κάποιον που έχει, και το έκανε πολλές φορές, με διάφορα ατυχήματα. Αυτό ήταν πολύ περίεργο, γιατί προηγουμένως ο θάνατος δεν υπήρχε για το... Δηλαδή ήταν παράτολμος σε βαθμό που έλεγες ότι ο τύπος αυτός οδηγεί χωρίς αύριο. Αλλά θεωρούσε ότι το ελέγχει. Οπότε αυτό το βιβλίο, Σένα, το πνεύμα της ταχύτητας, είναι το θανάσιμο και το θανατηφόρο πνεύμα της ταχύτητας που είχε ο Σένα. Ακριβώς επειδή το δικό μου το ζητούμενο είναι η εξήγηση και όχι απλώς η ιστορική καταγραφή δηλαδή οι βιογραφίες συνήθως είναι ιστορικές καταγραφές και υπάρχουν και προεκτάσεις. Εμένα με ενδιαφέρουν κυρίως οι προεκτάσεις. Παρ' όλα αυτά η έρευνα για το υλικό, δηλαδή η συγκέντρωση του υλικού για τη ζωή του Σένα, διαρκεί πάνω από 15 χρόνια. Δηλαδή συστηματικά, γιατί από την εποχή του θανάτου του
με κάποιο τρόπο συγκέντρωνα πράγματα χωρίς να ξέρω ότι θέλω κάποια στιγμή να γράψω ένα βιβλίο, αλλά η συστηματική καταγραφή είναι περίπου 15 χρόνια και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι απλές αναζητήσεις στο ίντερνετ, γιατί πηγαίνοντας και προς τα πίσω αυτό ήταν και λίγο δύσκολο, δηλαδή δεν ήταν τόσο εξελιγμένο το Google, ας πούμε, αλλά εν πάση περιπτώσει χρειάζεται και διασταύρωση, δεν είναι η πρώτη αναζήτηση ότι παίρνουμε το βάζουμε. Οπότε χρειάστηκε να μαζέψω πάρα πολύ υλικό και πρωτογενές, δηλαδή συνεντεύξεις επιτόπου από ανθρώπους Φόρμουλα 1 που θυμόντουσαν πράγματα από την περίοδο που αγωνιζόταν ο Σένα, βιβλία σε μια σειρά από γλώσσες, αγγλικά, γαλλικά, πάρα πολλά βραζιλιάνικα και οτιδήποτε άλλο μπορούσα να συγκεντρώσω, βίντεο, πολλά βίντεο μέσω eBay, ας πούμε, τα έχω βρει από διάφορους Ιάπωνες που έχουν λατρεία για το Σένα, αλλά είναι πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν σε κανένα YouTube, σε κανένα Vimeo, οπουδήποτε δεν υπάρχουν αυτά. Και σιγά σιγά προσπαθούσα να διασταυρώσω πράγματα από την ζωή και τους αγώνες του Σένα. Και ταυτόχρονα να καταλάβω τι μέρος του λόγου ήταν αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή να ανασυνθέσω την προσωπικότητά του. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του βιβλίου, αλλά είναι σημαντικό για μένα και για οποιονδήποτε ψάχνεται με αιμονές, γιατί για μένα ο Σένα εξελίχθηκε σε μια αιμονή. Μια αιμονή που έχει να κάνει με το γράψιμο. Πολλές φορές αυτή η αιμονή υπερβαίνει τη λατρεία για το Σένα ή οτιδήποτε, την ενασχόληση με το συγκεκριμένο αντικείμενο. Δηλαδή έχει να κάνει με το πώς κάποιος γαντζώνει όλη του την ύπαρξη σε ένα βιβλίο, δηλαδή να γράψουμε ένα βιβλίο για το Σένα. Τώρα, έτυχε ο Σένα να είναι πολύ πλούσιο ως αντικείμενο, δηλαδή πολύ πρόσφορο υλικό. Αυτό που συνέβη είναι ότι η δική μου δουλειά δεν είναι να είμαι συγγραφέας βιβλίων. Η δική μου δουλειά είναι να γράφω σε εφημερίδες, περιοδικά, είμαι δημοσιογράφος δηλαδή. Όμως υπήρχε αυτό το αποθυμένο της συγγραφής ενός ολοκληρωμένου, ενός μεγαλύτερου κειμένου, ενός βιβλίου τέλος πάντων. Οπότε ο Σένα βρέθηκε μπροστά μου και με πήρε από το χέρι και μου είπε ότι κοίτα κάτι, εσύ μπορείς να το κάνεις, αλλά θα το κάνεις όπως θέλω εγώ. Και μόνο όσο γράφεις για μένα. Στην ουσία κάπως έτσι έγινε. Οπότε εγώ ξεκίνησα να γράφω κάτι πριν από πολλά χρόνια, το οποίο εξεδόθη και ήταν πάρα πολύ μεγάλο. Προσπάθησα να απεμπλακώ από την υπόθεση, να απαγκιστρωθώ από το Σένα, δεν τα κατάφερα, οπότε αποφάσισα ότι θα γράφω για το Σένα και μόνο. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό πράγμα, γιατί στην ουσία φαίνεται σαν να έχω πουλήσει την ψυχή μου στο Σένα. Αλλά αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο, γιατί δεν την πούλησα οπουδήποτε, την πούλησα στο Σένα. Οπότε μια χαρά.